Σκάσου μια σούζα, σκάσου μια σούζα. Ένα σουζίρι καλό. Είσαι ανάπηρος. Όχι καλά σκοτήρα. Βρήκε πινακίδα. Πινακίδα πίσω. Κάνε μια γρήγορη ρε μαλάκα. Τώρα θα δει κανένα σκοτήρα. Μαυροκέφαλε. Μαυροκέφαλε. Έλα βάζουμε όψη τώρα. Δίνω πια όψη. Είναι άχρηστο καθαρό. Δεν μπορώ. Μαλάκα φύγει ο κάδος. Όχι, πώς Του πάρε τώρα φίλο τόση ώρα. Όχι, θα πίσω μαλάκα.